κάθεται και τραγουδάω και δεν έχω άλλο τι να σου πω. Πραγματικά μου έλειψε σπουδά της εδώ και έχω τρελαθεί. Αυτό μπορώ να σου πω. Γιατί το έκανες αυτό για μένα? Γιατί το έκανες τόσα χρόνια πριν χαμένα? Γιατί το έκανες? Θα έχεις μετανιώσει. Το ξέρω και το ξέρεις ότι όλοι έχουν τελειώσει. Δεν μπορώ να πάω παρακάτω. Δεν μπορώ να ξεκολλήσω. Έχω πάει πάτω. Τι να σου πω, γιατί να κάνω, αφού έτσι είναι η ζωή, έχω αρχίσει και τα χάνω. Πραγματικά ήταν κάτι τελευταίο, τώρα εγώ και εσύ είμαστε κάτι μοιραίο. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε, να κουβεντιάσουμε μαζί, να κάτσουμε, να πιούμε μια μπύρα έτσι. Γιατί το έκανες αυτό, γιατί με πλήγωσες τόσο πολύ. Και ξαφνικά οι μέρες παίρνουν πολύ ωραία. Και εγώ κάθομαι και τραγουδάω τώρα. Τι να κάνω όμως, έχω άλλο μυαλό. Πραγματικά εγώ θα έρθω και θα έρθω και θα σου δείξω ότι ήσουν κάτι για μένα, κάτι πολύ καλό. Σου αγαπούσα και μ' αγαπούσες, αλλά όταν ήθελες τα πατούσες, κάτι τα βάζες και τα τελείωνες όλα εσύ. Μέσα μια στιγμή απολύωτη γιατί το έκανες αυτό. Σου ξανά ρωτώ εγώ, γύρνα πίσω αν μπορείς και φτιάχτε για το καλό. Το δικό σου το καλό. Το δικό σου το καλό. Και κάτι για τον πατέρα μου ακόμα. Θα τραγουδάω μέχρι να γίνω λιώμα. Θα είμαι εδώ, θα γράφω στίχους και θα λέω πολλά. Έτσι είναι ναι, γιατί σας αγαπώ παιδιά. Γιατί δεν είχα στούντιο και τα λοιπά και γράψα ένα στίχο τώρα έτσι με αυτά. Γιατί μαλακίες τώρα δεν έχω τίποτα άλλο. Έτσι είναι όμως μια μέρα θα με δεις που θα κάνουνε όλοι το like να δεις. Θα είμαι το καλύτερο παιδί και θα έρθεις και θα μου πεις για σαμσέ. Θα το θυμηθείς, τώρα δεν μπορείς να φανταστείς ότι η κόρη σου είναι έμσες. Αλλά τι να κάνω, δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω τώρα εγώ. Θα συνεχίζω τη ζωή τη δικιά μου. Κι άμα δεν σ' αρέσει τα παπούτσια τα παλιά μου, εγώ έχω δικό μου μυαλό και έτσι λειτουργώ. Κι άμα δεν σ' άρεσε τώρα άντε στο καλό. Γιατί έκατσα, χάλασα χρόνο εγώ για σένα τώρα. Να σου γράψω ένα στίχο, μου πήρε ώρα. Μου πήρε ώρα. Και κάτι άλλο, για κάτι που αγαπώ πάρα πολύ και το λένε Νίκο γιατί είναι μέσα στην καρδιά μου. Θέλω να σου πω πολλά, πάρα πολλά. Ήθελα να σου εξηγήσω τι έγινα, γιατί ήταν έτσι όλα αυτά τα παλιά τα πράγματα. Γιατί χάλασα, Γίναμε μαζί, πίναμε καφέ εσύ, πηγαίναμε βόλτα και ήμουν καλά, Τώρα όμως που κατάντης άρεσε, θα με χάσεις και θα λες πού είναι ρε αυτή ψεσή. Γιατί χάθηκε έτσι, που έχει πάει τι, γιατί έφυγε από μένα, τι ήθελε, γιατί τα έκανε όλα αυτά, γιατί ήταν έτσι πόνιρο, γιατί με παραδείσε και έγινε έτσι. Δυστυχώς δεν είχα μυαλό, άρχισα να πίνω και να χάνω το μυαλό μου. Μόνος ήχος τώρα είναι στο πλευρό μου και κανένας άλλος δεν θέλει το καλό μου. Τέλος πάντων, μπλέω και πολλά, ήθελα να σου πω κάτι μέσα από την καρδιά, δηλαδή ότι μετανιώνω για όλα, συγγνώμη για όλα. Συγγνώμη. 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 Και να ξέρεις κάτι, νόμιζα παλιά πως ήσουν μια απάτη, ότι κατά λάθη βλέφτηκα μαζί σου και ότι θα μου κορόιδο στη ζωή σου.
Και κάτι άλλο. Θέλω να θυμάσαι ότι εγώ είμαι εδώ για ό,τι σου συμβεί, ναι, και για το καλό σου. Θα είμαι πάντα στο πλευρό σου, αν και όχι θα είμαι φίλος, ναι, κολλητός, θα είμαι πάντα όπου με χρειαστείς και αν βιαστείς, ναι, να με συγχωρείς. Με πολύ αγάπη στον νόμο Ηλίας, για όλα τα παιδιά που κάναμε μαζί παρέα, που καθόμαζαν στο πάρκο και γελάγαμε ωραία. Τι ήταν αυτά, θυμάμαι, θυμάμαι. Και για κάτι φίλους, τον Τζο, που τον αγαπώ πολύ. Δυστυχώς κακή ώρα έφερε το Λαλά να πάει φυλακή. Η Θέα το ίδιο. Και χαίρομαι που είμαι έτσι. Και δεν έχω καταστραφεί τελείως. Ευχαριστώ.